Θυμάσαι? Πάντα θυμάμαι. Και το πορτρέτο μου? Τι έγινε το πορτρέτο? Είναι το μόνο που μου έχει μείνει από σένα, Νελίκη. Δεν το πούλησα ποτέ αυτό το πορτρέτο. Βρίσκεται πάντα στη σοφίτα πάνω από το κρεβάτι μου. Και όταν είμαι μόνος, απογοητευμένος, μιλάω με αυτή την εικόνα και νομίζω πως είναι ζωντανή και πως μ' ακούει. Της λέω τα όνειρά μου, τις έννοιες μου, τις πίκρες μου. Και ό,τι και αν της πω, μου απαντάει πάντα. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ.